Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε όλο τον κόσμο που ήρθε κοντά μας και σήμερα. Κάνουμε ένα σεμινάριο το οποίο για πρώτη φορά, νομίζω, καθηγητά, το έκανες φέτος. Έκανε ένα τη Δευτέρα, ένα την Τετάρτη στη Θεσσαλονίκη και είμαστε το τρίτο του σεμινάριο για φέτος. Νομίζω ότι δυστυχώς δεν υπάρχουν τέτοιου σεμινάρια και θα το καταλάβετε και στην πορεία, και μόνο τη δουλειά που έχει κάνει όλο το καλοκαίρι ο κ. καθηγητής για να καταφέρει να μας το έχει τόσο εμπεριστατωμένο είναι πολύ σημαντικό. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της ΠΕΦΕ που είναι κοντά μας, τον κ. Μανώση Κουδουκάκη. Θα μας πει δύο λόγια μετά αργότερα, να τον ακούσουμε. Και θέλω να σας πω μερικά πραγματάκια για την κίνηση που έχει γίνει το τελευταίο διάστημα. Πριν από ένα χρόνο περίπου ξεκινήσαμε από εδώ, μαζί με το 90% των συλλόγων του Λεκανοπεδίου, ο Σύλλογος της Γλυφάδας, ο Σύλλογος της Νέας Φιλαδέλφειας και Ηρακλείου, ο Σύλλογος της Δάφνης και εμείς. Δεν θέλω να πω πρωτεργάτες, αλλά συμβάλαμε όσο γινότανε στη δημιουργία του συντονιστικού οργάνου των λογιστών και φοροτεχνικών όλου του νομού Αττικής. Το συντονιστικό αυτό όργανο έκανε κάθε προσπάθεια που μπορούσε, κυρίως το βασικότερο απ' όλα να ενώσει τους λογιστές, αυτό το κλάδο που είναι κομματιασμένο στα 25.000 κομμάτια. Νομίζω ότι έφτασε σε ένα σημείο, κατάφερε αρκετά πράγματα και τον Ιούνιο μήνα, δύο μήνες δηλαδή, μέσα από τα σπλάχνα του συντονιστικού οργάνου γεννήθηκε η ΕΣΚΟ. Η ΕΣΚΟ είναι η Ενωτική Συντονιστική Κίνηση Οικονομολόγων, η οποία αφορά και έχει στην καρδιά της όλο τον κλάδο, όλους τους λογιστές, ξεκινώντας από τους φοροτέχνες λογιστές που είναι και το σημαντικότερο κομμάτι για μας. Είναι ο ζωντανός οργανισμός που πεθαίνει κάθε μέρα, εγώ θα το έλεγα. Μέρα με τη μέρα πεθαίνει και πρέπει να το κρατήσουμε ζωντανό. Από εκεί και πέρα είναι οι μισθωτοί λογιστές, φοροτέχνες και οικονομολόγοι. Είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι που κάνουν μια μεγάλη προσπάθεια να ζήσει ο κλάδος και αυτός ο κλάδος, γιατί οι ελεγκτικές εταιρείες τους παίρνουν τη δουλειά κάθε μέρα και απολύονται ο ένας μετά τον άλλον, συγχωνεύονται οι εφορίες και μένουν χωρίς δουλειά. Οι τραπεζικοί και οι πανεπιστημιακοί που τους χρειαζόμαστε και αυτούς θέλοντας και εμείς. Συνεπώς, όλος ο κλάδος των οικονομολόγων μαζί, με μία δύναμη, σκοπός και το τελευταίο κομμάτι που αυτό που θέλουμε να πετύχουμε είναι η μεγάλη νίκη στο Οικονομικό Επιμελητήριο στις εκλογές του Δεκεμβρίου. Σήμερα, επειδή δεν ξέρω αν το μάθατε ή αν ενημερωθήκατε όλοι, καταφέρανε στις 3.30 το απόγευμα να πάρουν μια απόφαση να δώσουν παράταση. Ξέρετε τι παράταση δώσαν για το 2009, όσοι δεν το ακούσατε, μέχρι την άλλη Παρασκευή στις 20 του μηνός. Είναι τόσο γελοί οι άνθρωποι. Νομίζω ότι δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα, καμία σχέση με την αγορά. Εδώ και 15 μέρες το σύστημα, το τάξη του ε9 δεν λειτουργεί. Προσπαθείς να στείλεις ένα ε9 και κάνεις 3 και 4 ώρες. Και φτάσαμε στο παραπέντε και 3 παρατέταρτο, 3,5 ώρα το μεσημέρι για να δώσουν παράταση μια εβδομάδα. Δεν έχω να πω πολλά πράγματα. Πραγματικά είναι ανεκδιήγητοι και δεν ακούνε και κανέναν. Αυτό είναι το χειρότερο απ' όλα. Δηλαδή, οι αντιπροσωπείες οι δικές μας, οι προσπάθειες οι δικές μας στον πρώτο. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει οικονομικό επιμελητήριο να πατήσει το πόδι και να πάει στο Υπουργείο να μιλήσει με τη δύναμη που έχει το οικονομικό επιμελητήριο, γιατί μέχρι σήμερα το οικονομικό επιμελητήριο δυστυχώς, λυπάμαι που το λέω, είναι τσιράκια κομματικά. Άσχημη λέξη, άσχημη κουβέντα, αλλά είναι πραγματικότητα. Εμείς αυτό πάμε να αλλάξουμε. Πάμε να μπούμε στο οικονομικό επιμελητήριο χωρίς κόμματα, χωρίς χρώματα, μόνο για τη δουλειά μας, μόνο για το επάγγελμά μας,
για να μπορέσουμε να πετύχουμε πραγματικά τη μεγάλη νίκη. Και η μεγάλη νίκη αυτή θα μας δώσει και την αλλαγή απέναντι στο Υπουργείο και απέναντι στην κοινωνία. Όσοι είστε πτυχιούχοι και όσοι έχετε γνωστούς πτυχιούχους, θα θέλαμε να μας βοηθήσετε, να είστε κοντά μας. Ο Σύλλογος του Πειραιά έκανε κάτι το πρωτοποριακό και είχα την τιμή να είμαι μέσα σε αυτό το παιχνίδι, θα το έλεγα σε εισαγωγικά, γιατί πραγματικά είναι μια κίνηση η οποία δεν έχει ξανασυμβεί στην Ελλάδα και θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα μας βγάλει κάπου. Γιατί μέχρι σήμερα λέγαμε δεν έχει να βγει πουθενά, δεν υπάρχει λόγος να κάνουμε καμιά προσπάθεια. Σήμερα πρέπει να κάνουμε την προσπάθεια. Είχα τη μεγάλη τιμή στην ΕΣΚΟ να εκλεχθώ σαν πρόεδρος. Είναι μεγάλη τιμή για το Σύλλογο του Πειραιά και για ολόκληρο τον Πειραιά, πιστεύω. Θα θέλαμε να είσαστε μαζί μας, θα θέλαμε να είσαστε κοντά μας. Περιμένουμε τις συμμετοχές σας, περιμένουμε τη βοήθειά σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όλοι μαζί μπορούμε, παιδιά. Μπορούμε να ακούσουμε τον κύριο καθηγητή και θα τα ξαναπούμε στην πορεία.